Καμία περαιτέρω παράταση στις δηλώσεις δεν πρόκειται να δοθεί στις περιοχές όπου η προθεσμία λήγει στις 31 Οκτωβρίου, όπως ανακοίνωσε το ελληνικό κτηματολόγιο. Για όνομα του Θεού! Η πρωινή λίστα όμως. Όσοι ιδιοκτήτες δεν υποβάλλουν εμπρόθεσμα τη δήλωσή τους, τότε ενεργοποιούνται τα πρόστιμα, ωστόσο το πιο ανησυχητικό είναι ότι μπαίνουν σε δικαστικές περιπέτειες, σε νέα ταλαιπωρία και έξοδα, μέχρι να κατοχυρώσουν την περιουσία τους, όπως εξηγούν ο Άρης Ροζάκης και ο Κώστας Αράπογλου. Όσοι πολίτες δεν έσπευσαν να δηλώσουν τα ακίνητά τους, θα μπουν σε μια περιπέτεια καταρχήν δικαστική. Υπάρχουν δηλαδή κάποιες διαδικασίες δικαστικές, τις οποίες μπορούν να ακολουθήσουν προκειμένου να μην χάσουν τα ακίνητά τους. Αυτό όμως συνεπάγεται έξοδα, ταλαιπωρία, δαπάνες, έτσι. Αυτό είναι, ας πούμε, η συνέπεια, η άμεση που θα υποστούν οι πολίτες που δεν δηλώσουν τα ακίνητά τους. Αν αδιαφορήσει παντελώς ο ιδιοκτήτης, τότε μετά από κάποια χρόνια το αδήλωτο ακίνητο θα περιέλθει στην ιδιοκτησία του ελληνικού δημοσίου, όπως έχει συμβεί σε περιοχές της Μακεδονίας. Έχω ευθύνη εγώ προσωπικά, έχω ευθύνη, άριζα πολύ. Υπάρχει κάποιος να ακούσει, να κάνει κάποιος κάτι? Οι ειδικοί αναφέρονται στη σιωπηρή παράταση, στις πολύπλοκες διαδικασίες, αλλά και στους κινδύνους που ελοχεύουν για όσους τελικά διαφορήσουν για τα δήλωτα ακίνητά τους στο κτηματολόγιο. Εάν κανείς αδιαφορήσει παντελώς μέχρι το τέλος αυτής της διαδικασίας, μπορεί να κρατήσει και 1-2 χρόνια, έτσι. Είναι πιθανό να του συμβεί αυτό, να χάσει το τέλος το ακίνητό του. Δεν μπορεί να γίνει μεταβίβαση περιουσίας αν δεν συνοδεύεται από δήλωση ότι το ακίνητο έχει δηλωθεί στη διαδικασία της κτηματογράφησης. Αλλά αυτή δεν είναι η κατάσταση, παιδιά, πέστε το. Δηλαδή δεν είναι, αισθάνομαι πολύ πολίτης, όχι τρίτης κατηγορίας, να μην πω. Υπομονή, υπομονή. Την ανάγκη οριστικής παράτασης στις διαδικασίες κτηματογράφησης τονίζει με επίκαιρη ερώτησή του προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας, ο Βασίλης Κεγκέρογλου. Επειδή οι ιδιοκτήτες που πρέπει να προσέλθουν στα γραφεία κτηματογράφησης ξεπερνούν το 1 εκατομμύριο και προφανώς δεν προλαβαίνουν να συλλέξουν τα απαραίτητα έγγραφα για να καταθέσουν τις δηλώσεις τους, ζητούν παράταση τουλάχιστον μέχρι τέλος του έτους για την οριστικοποίηση των εγγράφων, η οποία κρίνεται επιβεβλημένη, προκειμένου μάλιστα να αποφευχθούν και λάθη.